δεν σας κοιτάω. Δεν άκουσα πως είπατε, ορίστε. Ξεκινήσατε, κύριε Τσίπρα, απόψε την πρόταση μορφής για να μας ρίξετε και ζητήσατε στο τέλος να παραιτηθούμε μόνοι μας. Σας ενόχλησε μήπως η παλαϊκή μεγαλειώδης συγκέντρωσή σας απόψε στο Σύνταγμα? Αλλά μπήκε φύγε, ξηγέ τα λελευτίκ. Στάτε μπουζουκέν, τε καμπαρέ. Αλλά τε δικό μας ο καρέ.